Πρώτο κουδούνι σήμερα για τα σχολεία και ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κ. Ιερώνυμος, επέλεξε να βρεθεί σε ένα ιστορικό σχολείο, το 15ο Μαράσιλο Δημοτικό, για να τελέσει τον καθιερωμένο αγιασμό. Τον Μακαριότατο υποδέχτηκαν με χαρά οι Λιλιπούτοι κατακτητές της γνώσης, οι οποίοι έλαβαν δώρα από τους μαθητές της Αμερικής που δεν ήταν άλλα από τα πρώτα τους εφόδια, τετράδια και μολύβια. Αυτά τα παιδιά φάνηκαν συνεπέστατα. Όλα μαζί συνεργάστηκαν και μου έστειλαν δώρα για σας. Αλλά είπανε για τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου και του Νηπιαγωγείου. Τον Μακαριότατο συνόδευαν ο Γενικός Διευθυντής της Αποστολής, κ. Κωνσταντίνος Δήμτσας, αλλά και ο επανεκλεγής Δήμαρχος Αθηναίων, κ. Γιώργος Καμίνης, ο οποίος σημείωσε τη δέσμευση του Δήμου να βρίσκεται κοντά σε γονείς και μαθητές για τη λύση του στεγαστικού ζητήματος. Ήταν μια συνειδητή επιλογή να έρθουμε φέτος να κάνουμε αγιασμό σε αυτό εδώ το σχολείο με το κτηριακό πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Το οποίο βεβαίως δεν το έχει επιλύσει το μεράκι και η αγάπη των γονέων, γιατί μπορείτε να δείτε με πόση αγάπη το έχουν στολίσει και το φροντίζουν. Παρόλα αυτά, διαβεβαιώσαμε τους γονείς, όπως το είχα κάνει και τον χειμώνα που είχα ξαναέρθει εδώ, ότι ο Δήμος θα κάνει ό,τι μπορεί μαζί με την Εκκλησία και την Πολιτεία για να λύσει το πρόβλημα. Ο Δήμος προς το παρόν έχει δεσμευθεί ότι από τη στιγμή που θα βρεθεί ακίνητο στην περιοχή εδώ γύρω κατάλληλο ακίνητο να στεγάσει το σχολείο, ο Δήμος αμέσως θα καλύψει τα έξοδα στέγασης. Ο Αρχιεπίσκοπος ευχήθηκε σοφία στους μικρούς μαθητές, δηλώνοντας παρόν στο θέμα της στέγασης. Όποτε επικοινωνεί κανείς με παιδιά, και όσο πιο μικρότερα είναι, τόσο και περισσότερη στοιχεία παίρνει μέσα του. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα νιώθω ιδιαίτερα χαρούμενος που είμαι σε αυτό εδώ το ιστορικό σχολείο. Κάναμε το αγιασμό και ευχηθήκαμε να έχουν πρόοδο τα παιδιά, να πάρουν σοφία κοσμική αλλά και σοφία Θεού, ώστε να είναι ευτυχισμένοι στη ζωή τους. Η Εκκλησία είναι πάντοτε πλάι στον άνθρωπο σε οποιοδήποτε πρόβλημα και αν έχει. Επομένως, το να μην έχουν τα παιδιά αίθουσες είναι μια αναγκαία ενασχόληση. Υπενθύμησα ότι όλο αυτό το οικοδόμημα εδώ πέρα, το οικόπεδο, είναι της Εκκλησίας. Και θα πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αλλά και τώρα, επειδή έχει πολύ μεγάλη ανάγκη, έκανα μια πρόταση είναι, στον κύριο Δήμαρχο και ξέρω ότι αν είναι αποφασιστικός, αν υπάρξουν οι προϋποθέσεις, θα το προχωρήσει. Έχουμε εδώ ένα οικόπεδο αξιόλογο, μεγάλο, που είναι πλάι στην Αμερικανική Πρεσβεία. Αν αποδεσμευθεί, γιατί είναι δεσμευμένα αυτά όλα τα οικόπεδα, αν αποδεσμευθεί, εγώ ευχαρίστως θα κάνω στην πρόταση στην Ιερά Σύνοδο να δοθεί για να γίνει ένα σχολείο στην περιοχή.